και επηρεάζουν, αν θέλετε, και το πλαίσιο των προσπαθειών για επανέναρξη των συνομιλιών. Προέβιο του Φάνερ Χιουρμάν. Μας τις είχε μεταφέρει νωρίτερα η καλή συνάδελφος η Μαρία Καραΐσκου. Επανέλαβε με ιδιαίτερη ένταση μάλιστα, ότι η Τουρκοκύπρη είναι ένα από τα δύο ίσα ιδρυτικά μέρη του νησιού και ότι η πολιτική ισότητα δεν είναι διαπραγματεύσιμη και ότι επίσης κυριαρχικά δικαιώματα επί ολόκληρης της Κύπρου έχει η τουρκοκυπριακή κοινότητα. Και είναι εδώ ο πολιτικός μας αναλυτής, ο Δόκτωρ Γιάννος Χαραλαμπίδης. Καλησπέρα Γιάννο, καλώς ήλθες. Και δίνουμε μια έμφαση, γιατί και αύριο είναι μια μαύρη μέρα, που είναι η παράνομη ανακήρυξη του ψευδοκράτους. Θα πρέπει να δούμε αν την τιμούμε, ενώ την τιμούμε υπό την έννοια ότι δεν θα πρέπει με τη δική μας πολιτική να αναγνωρίσουμε το ψευδοκράτος. Τι ζητά ο κύριος Ερχιουρμάν? Ο κύριος Ερχιουρμάν δεν ζητά απλώς την αναγνώριση του ψευδοκράτους, αλλά πάει ένα βήμα πιο μπροστά από τον κύριο Τατάρ και θέλει ολόκληρη την Κύπρο. Γιατί οι δηλώσεις του είναι σαφέστατες. Αναφέρεται σε δύο λαούς και όχι σε ένα λαό. Δύο λαοί σημαίνει χωριστά δικαιώματα αυτοδιάθεσης και σημαίνει χωριστές κυριαρχίες. Αυτά λέει το διεθνές δίκαιο. Και επειδή είναι νομικός, ξέρει αρκετά καλά τι λέει. Δεύτερο. Άρα την ώρα που λέει είναι αδιαπραγμάτευτη πολιτική ισότητα, ο Ερχιουρμάν εννοεί κυριαρχική ισότητα. Βέβαιως είναι σαφέστατο και έχει αναφερθεί μάλιστα και χθες, επειδή διάβασα τις δηλώσεις του όταν επέστρεψε από την Τουρκία, αλλά και κατά τη διάρκεια της κοινής διάσκεψης τύπου, το σημείο στο οποίο υπάρχει απόλυτη σύγκληση μαζί με τον Τούρκο πρόεδρο είναι το γεγονός ότι η ελληνοκυπριακή πλευρά δεν αποδέχεται την ισότιμη κυριαρχία και ότι καταπιέζονται καθιονδήποτε τρόπο οι Τουρκοκυπροί. Άρα έχουμε έναν κύριο Ερχιουρμάν, ο οποίος τι λέει? Ότι ο λαός του αυτά των Ελληνοκυπριών και ότι αυτά τα κυριαρχικά δικαιώματα εκτείνονται σε ολόκληρη την Κύπρο. Δηλαδή πάει ένα βήμα πιο μπροστά από τον Τατάρ και θέλει ολόκληρη την Κύπρο. Πού είναι οι οποιασδήποτε διαφοροποιήσεις μαζί με τον κύριο Ερντογάν? Τις είπε χθες με την επιστροφή του στην ορολογία. Δηλαδή, ο κύριος Ερχιουρμάν σερβίρει μια ομοσπονδία, στην οποία όμως υπάρχουν δύο κυρίαρχα κράτη. Μάλιστα, τι επιδιώκει με τον τρόπο αυτό? Επιδιώκει να καταργήσει τα ψηφίσματα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, το 541 και το 550, που αναφέρουν ότι δεν αναγνωρίζεται το ψευδοκράτος. Τι λένε τα 541 και 550? Λένε ότι σε αυτή την περιοχή, την κατεχόμενη, οποιαδήποτε αρχή οντότητα, πολιτεία ή κράτος δεν μπορούν να αναγνωριστούν, διότι παραβιάζουν το άρθρο 2, παράγραφος 4 του Χάρτη των Ηνωμένων Εθνών. Που τι λέει? Λέει ότι καμιά αρχή, πολιτεία ή οντότητα ή κράτος μπορούν να αναγνωριστούν εφόσον προέκυψαν από τη βία και τη χρήση των όπλων. Αυτό μάλιστα το 2-4 δικαίου είναι αναγκαστικού δικαίου. Ακόμη και αν η Τουρκία ισχυριστεί ότι έχει εγκυτικά δικαιώματα, το γεγονός ότι άσκησε χρήση βίας και το γεγονός ότι αυτό το ψευδοκράτος είναι προϊόν χρήσης βίας δεν στέκει στο διεθνές δίκαιο. Άρα η Ομοσπονδία ή οποιαδήποτε συνομοσπονδία δεν μπορούν με βάση το διεθνές δίκαιο να λειτουργήσουν ή να νομιμοποιηθούν παρά μόνο εάν εμείς ήδη, δηλαδή το θύμα, η Κυπριακή Δημοκρατία, τους αναγνωρίσει. Τι λέει ο κύριος Ερχιουρμάν? Τι είπε και χθες? Δεν δέχομαι στο τραπέζι την Κυπριακή Δημοκρατία. Άρα, όταν αναφέρεται σε συνειδητική πράξη, ξέρει πολύ καλά τι λέει. Δηλαδή, λέει δύο λαοί, δύο κυριαρχίες. Η κυριαρχία μου θα επεκτείνεται εφ' ολοκλήρου της Κύπρου. Και τρίτον, ότι οποιαδήποτε κίνηση σε βάρος μου έχω εγγυητή, το είπαν και χθες, την Τουρκία. Άρα έχουμε ένα Ερχιουρμάν πολύ πιο προχωρημένο επί της ουσίας στο Κυπριακό από ό,τι ήταν ο κύριος Τατάρ. Το προχωρημένο εννοείς πολύ πιο ακραίο από τον κύριο Τατάρ? Πολύ πιο έξυπνο. Γιατί θα σας το πω διαφορετικά, το καταλάβει η κοινή γνώμη. Κάποιος κύριος συλλαμβάνει τη σύζυγο με τον εραστή της. Και λέει η σύζυγος στη συνήθη φράση, δεν είναι αυτό που βλέπεις. Ακριβώς αυτό μας λέει ο κύριος Ερχιουρμάν. Δηλαδή, απατά την Κυπριακή Δημοκρατία με την Τουρκία και ζητά ολόκληρο το σπίτι μαζί με τον μητέρα της, τον πατέρα της, τον κύριο Ερντογάν, διότι είναι πολύ πιο δυνατός. Βεβαίως θα σας πω καταλήγοντας ότι στην προσωπική σφαίρα της ηθικής είναι θέμα του καθενός.
Εδώ όμως δεν είναι ο απατημένος ή η απατημένη σύζυγος. Εδώ είναι η πατρίδα μας. Εδώ είναι μια κατεχόμενη πατρίδα. Και ο Ερχιουρμάν λέει ότι θέλει ολόκληρη την πατρίδα μας. Ναι. Ο Μέρτς. Ο Μέρτς που λέει θέλει να γίνει γέφυρα, θα γίνει γέφυρα ο Μέρτς ανάμεσα στην Κυπριακή Δημοκρατία και στην Τουρκία. Η πρόταση του Προέδρου της Δημοκρατίας είναι έξυπνη, αλλά είναι μπαγιάτικο φαγητό. Την έχει ξαναπεί, δηλαδή έχει ξανακαλέσει τον κύριο Ερντογάν, αν θυμίστε, και τον Υπουργό Εξωτερικών να έρθουν στην Κύπρο όταν θα είναι η Προεδρία. Σας ρωτώ, αν έρθει από το κατεχόμενα θα το δεχτούμε ή όχι? Αποφασίζει ο κύριος Ερντογάν. Καλά, τώρα με προκαλείς εσύ, γιατί εδώ εμείς έχουμε ευρωβουλευτές που πάνε και κάνουν διακοπές στα κατεχόμενα, κύριε Χαραλαμπίδη. Αλλά προσέξτε κάτι άλλο. Όλα αυτά, αντί ο πρόεδρος της Δημοκρατίας να εξευμενίζει και να μπορεί να κατηγορηθεί ότι υπάρχει από γεραπετρίτιδα, δηλαδή από τεμενάδες. Αυτό είναι υπόκληση. Η γεραπετρίτιδα που πάσχει ο κύριος Χριστοδουλίδης είναι η υπόκληση στον κατακτητή μας. Και αύριο είναι η μέρα του ψευδοκράτους, είναι μαύρη μέρα. Και την παραμονή της μαύρης μέρας, ο μεν κύριος Ερχιουρμάν λέει ότι θέλει ολόκληρη την Κύπρο και ο κύριος Χριστοδουλίδης καλεί το βιαστή και κατακτητή μας να παραβρεθεί στην πατρίδα μας προτού αποχωρήσει ο στρατός του από την Κύπρο για να συνεορτάσει τι? Καθαρό. Τις διεκδικήσεις του εφόλης της Κύπρου. Άρα αυτές οι εξυπνάδες δεν οδηγούν πουθενά. Αντίθετα, είναι ακόμη ένα πλυντήριο για από την αιμοσταγή Τούρκο. Από την άλλη όμως, ο κύριος Μέρτς πήγε στην Τουρκία, υποκλήθηκε στον κύριο Ερντογάν, του είπε εγώ κύριε θα σου δώσω τα Eurofighter όπως τα θέλεις. Ναι. Να τον άφηνε εντελώς έτσι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, να μην επιχειρήσει μια συνάντηση μαζί του? Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας θα έπρεπε να δει τον κύριο Μέρτς, αλλά αντί να του λέει αυτά που του είπε, θα έπρεπε δημόσιο ο πρόεδρος της Δημοκρατίας να πει το εξής: είμαστε κράτος υποκατοχή και ως προς το ΣΕΙΒ, εάν δεν αρχίσει η αποχώρηση των τουρκικών στρατευμάτων από την Κύπρο, δεν μπορεί να μπει η Τουρκία, διότι δεν μπορεί να εξοπλίζεται την Τουρκία για να κρατεί έδαφος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Καθαρό. Αυτό θα ήθελα να ακούσω από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Σας ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστώ πολύ.